Θα διαβάσω ένα κομμάτι από τους αριθμούς, 153 σελίδα, αδερφοί, τις γραφές του Βάμβα. Κάπα, κεφάλαιο, 153 σελίδα από την αρχή. Προς αυτούς, ακούσατε τώρα σεις οι απειθείς, να σας εκβάλλομεν είδωρα εκ της πέτρας ταύτης, και υψώσας ο Μωυσής την χείρα αυτού εκτύπησε με την ράβδον αυτού την πέτραν δις, και εξήλθον ύδατα πολλά, και έπιεν η συναγωγή και τα κτίνια αυτών, και είπε Κύριος προς τον Μωυσήν και προς τον Ααρών, επειδή δεν με επιστέψατε δια να με αγιάσετε έμπροσθεν των ιών Ισραήλ, δια τούτο σεις δεν θέλετε φέρει την συναγωγήν ταύτην εις την γην την οποίαν έδωκα εις αυτούς. Τούτο είναι το είδωρ Μεριβά, λιδωρία, διότι οι Ισραήλ ελιδόρισαν κατά του Κυρίου και αυτός ηγιάστη εν αυτής. Αμήν. Αδερφοί, βλέπουμε πολλά επεισόδια. Ένα από τα πιο χαρακτηριστικά επεισόδια που ο Κύριος είχε σηκώσει δούλο του, χρησμένο άνθρωπο του Θεού, ο οποίος είχε πίστη. Και ξέρουμε ότι δια της πίστης οι άνθρωποι του Θεού εκπληρώνουν από την αρχή το θέλημα του Κυρίου. Με το σχέδιο του Θεού και με το Πνεύμα του Άγιο εκπληρώνεται το θέλημα του Θεού. Και ξέρουμε ότι στην περίπτωση αυτή ο Μωυσής και ο Ααρών, περισσότερο ο Μωυσής βέβαια, ήταν άνθρωπος πίστης κατά την καρδία του Κυρίου. Και το πώς εννοούσε ο Κύριος αυτό το κατά την καρδία του Κυρίου και τι περίμενε καθώς εργαζόταν με το Πνεύμα του Άγιο επάνω του να κάνει ο Μωυσής και κάθε απλός δούλος του Κυρίου, το βλέπουμε ανάγλυφα στην περίπτωση αυτή με τη λιδωρία του λαού Ισραήλ, με την κούραση που είχε μετά το θάνατο της Μαριάμ ο Μωυσής και ο Ααρών, κούραση που τους έκανε ενώ ήταν άνθρωποι πίστεως να μην ακολουθήσουν δια της πίστεως αυτό το οποίο τους είπε ακριβώς ο Κύριος. Και βλέπουμε πως ο Μωυσής που πήρε την εντολή να μιλήσει προς την πέτρα, στην πέτρα που ήταν, ξέρουμε, ο Χριστός, ο οποίος ήταν μαζί τους μέσα στην έρημο και την οποία είχαν χτυπήσει μια φορά και έπρεπε αυτή την δεύτερη φορά να μιληθεί η πέτρα και με αυτόν τον τρόπο να βγάλει τα νερά της, γιατί ο Χριστός που συμβολίζεται με την πέτρα μια φορά χτυπήθηκε και δεν έπρεπε να ξαναχτυπηθεί η πέτρα που συμβόλιζε τον Χριστό. Εδώ βλέπουμε λοιπόν ότι ο Μωυσής πήρε την εντολή να μιλήσει στην πέτρα, αλλά τον σύγχυσε η λιδωρία των ανθρώπων αυτών. Η λιδωρία που την είχε υποστεί πάρα πολλές φορές και προφανώς ήταν κουρασμένος και χτύπησε 2 φορές. Την πρώτη φορά χτύπησε μια φορά, τη δεύτερη φορά χτύπησε 2 φορές. Και η πέτρα έβγαλε νερά, αυτό που ήθελε ο λαός Ισραήλ, και ήπιε η συναγωγή και τα κτίνη τους. Όμως ο Κύριος δυσαρεστήθηκε με τον Μωυσή και με τον Ααρών σε τέτοιο βαθμό, ώστε να του πει ότι επειδή δεν με πιστέψατε για να με αγιάσετε μπροστά στους ιούς Ισραήλ, γι' αυτό εσείς δεν θα φέρετε τη συναγωγή στη γη Χαναάν, στη γη την οποία πηγαίναν, αλλά άλλον θα έβαζε ο Κύριος. Ήταν αυτό αρκετό για να ακυρωθεί το τέλος της αποστολής του Μωυσή, το να βάλει το λαό Ισραήλ δυτικά του Ιορδάνη. Έφτασε μέχρι τον Ιορδάνη και εκεί απέθεσε και εκείνο το σκήνωμά του, το οποίο το πήρε ο Κύριος και το έθαψε, όπως ξέρουμε. Και βλέπουμε ότι με τέτοια επεισόδια, με δούλους ιδιαίτερης χάριτος του Θεού, ιδιαίτερα με τον Μωυσή, με τον Ηλία, με δούλους του Κυρίου, με τους προφήτες, καταλαβαίνουμε πόσο Άγιος είναι ο Θεός και πόσο καταλαβαίνει ο Κύριος τον αγιασμό τον οποίον εκείνος μπορεί να προκαλέσει μέσα στην καρδιά του ανθρώπου και τον οποίο καλούμαστε και εμείς να ακολουθήσουμε, να έχουμε σαν πρότυπο και δια της πίστης να θελήσουμε να υπηρετήσουμε τον Κύριο με τέτοιο τρόπο ώστε να είμαστε ευάρεστοι. Και αυτό γίνεται με τα μέτρα και με τους τρόπους και με τους όρους που έθεσε ο Κύριος. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος αγιασμού του ανθρώπου παρά αυτός που θέλει ο Θεός. Αυτό που είδε ο Θεός ήταν κακό στα μάτια του. Και ποιος μπορούσε να πει στον Κύριο, τι περίμενες με τόση λιδωρία, τόσα χρόνια να σταθεί ο Μωυσής? Ο Θεός το είδε έτσι. Και καταλαβαίνουμε ότι του καθενός μας ο αγιασμός, το επίπεδο στο οποίο καλούμαστε να φτάσουμε, κρίνεται και τηρείται βέβαια και βοηθιέται και υποστηρίζεται από τον ίδιο τον Κύριο. Ο Θεός ελέγχει τον αγιασμό μας, ο Θεός μας μιλάει και μας λέει ότι αυτό πρέπει να κάνεις ακριβώς, αυτή είναι η εντολή μου. Ο Θεός μας δίνει και τη δύναμη να εκτελέσουμε την εντολή Του. Και ξέρουμε και διαβάζουμε ιδιαίτερα στην προς Ρωμαίους επιστολή ότι ο Θεός ακύρωσε τη δύναμη της αμαρτίας, καθώς
μας είδε σταυρωμένους μαζί με τον Χριστό πάνω στο σταυρό του Γολγοθά. Και με αυτόν τον τρόπο ακύρωσε και τις αμαρτίες που κάναμε, τη δύναμή τους, τις αμαρτίες που υπήρχαν στη ζωή μας και μας καθάρισε, αλλά και τη δύναμη της αμαρτίας από εδώ και πέρα, από τότε που πιστέψαμε και πέρα, από σήμερα και πέρα, γιατί ζούμε τη ζωή μας, το υπόλοιπο της ζωής που έχουμε μπροστά μας, ακύρωσε τη δύναμη της αμαρτίας ώστε να μπορούμε να αγιαστούμε. Και ξέρουμε ότι θαυμάσια πράγματα κάνει στην Εκκλησία ο Κύριος και θαυμάσια πράγματα καλούμαστε να πιστέψουμε για την Εκκλησία και για τον εαυτό μας. Δεν πρέπει, είναι πολύ απλό να κοιτάμε στις αδυναμίες μας, σε δυσκολίες που είχαμε στο παρελθόν, σε πράγματα στα οποία δεν τα πήγαμε τόσο καλά και να βάζουμε τον πύχη σε αυτό το επίπεδο που φτάσαμε κάποτε ή που κρίναμε κάποτε ή που άλλοι έκριναν και βλέπουμε στη ζωή τους ότι εκεί έπρεπε να φτάσει ο αγιασμός. Ο αγιασμός όμως, ο πύχης του αγιασμού και η δύναμη να είμαστε άγιοι είναι από τον Κύριο καθορισμένη και η εξουσία να μπορέσουμε να κάνουμε το θέλημα του Κυρίου μας δίνεται δια του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Και αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάμε. Γιατί πολλές φορές το βλέπω στον εαυτό μου και πιστεύω ότι σε όλους μας συμβαίνει αυτό το πράγμα. Κοιτάμε στον εαυτό μας. Τις καινούργιες συγκυρίες που είναι παράλληλες, παρόμοιες με αυτές που ζήσαμε, τις κρίνουμε και θεωρούμε ότι κάτι τέτοιο θέλει να κάνει ο Θεός. Όμως ο Θεός θέλει να κάνει αυτό που είναι το σχέδιό του. Εδώ ο Μωυσής, ο μεγάλος Μωυσής, δεν έκανε ακριβώς αυτό που ήθελε ο Θεός και του το είπε ο Κύριος. Κατευθείαν του είπε: δεν με πιστέψετε για να με αγιάσετε. Πρέπει να πιστέψουμε τον Κύριο ώστε να τον αγιάσουμε μπροστά στους Ιούς Ισραήλ, μπροστά σε κάθε άνθρωπο με τον οποίο κάνουμε παρέα, βρισκόμαστε. Ζούμε την κατάσταση αυτή που περνάμε, τον πειρασμό, τη δυσκολία την οποία έχουμε στη ζωή μας.